Η απογοήτευση μου ήρθε όταν ήθελα να βάλω στόχο το 2004 στην Ολυμπιάδα, σαν δεύτερη Ολυμπιάδα της καριέρας μου, και δεν μπορούσα. Λόγω τραυματισμού και λόγω μιας δεν με βοηθούσε το σώμα μου όσον αφορά ότι είχα περάσει κάποιο πρόβλημα υγείας. Ήμουν βουλμική. Έχω ακούσει διάφορες ιστορίες για το τι παθαίνουν τα κορίτσια, τι τους συμβαίνει μάλλον στα κορίτσια τα οποία ασχολούνται με τη γυμναστική. Είναι προπονήτριες που σας πιέζουν? Είναι γενικώς όλη η κατάσταση. Δηλαδή ότι πρέπει να είσαι αδύνατη, όχι γιατί δεν δείχνεις ωραία μέσα στο ταπί που αγωνίζεσαι, απλώς επειδή το συγκεκριμένο άθλημα είναι άθλημα που κάνεις πάρα πολλές ώρες προπόνηση. Πρέπει να είσαι πολύ αδύνατη για να μπορέσεις να ανταπεξέλθεις. Δηλαδή? Όταν πρέπει να είσαι 20 κιλά κάτω από το ύψος σου, είσαι 1,70, πρέπει να είσαι δηλαδή 50 κιλά. Όταν φτάσεις στα 50, είναι σαν να βάζεις μετά και ήσουν 53, είναι σαν να βάζεις 3 κιλά, ας πούμε, βαράκια και να κάνεις 12 ώρες προπόνηση. Είναι πολύ επίπονη προσπάθεια για τα πόδια. Και έτσι παθαίνουμε πολλούς τραυματισμούς. Βέβαια όμως η ομάδα δικιά μας έχει πάρα πολύ πίεση στα κιλά. Δηλαδή? Έπρεπε να είμαστε συνέχεια στα κιλά αυτά. Όταν δεν έχει λίπος ο οργανισμός σου, τι θα κάψεις? Είναι πολύ φυσιολογικό. Και έτσι είχαμε υπερβολική προσπάθεια, δηλαδή, για να αδυνατήσουμε. Μπορεί να ήμασταν με ένα γιαουρτί την ημέρα.